πούμε, μικρός, 10 χρονών ή έχασα κάποιον και είπα θα γίνω γιατρός, γιατί εκείνο ήταν το σημείο που μου έδωσε το κίνητρο να γίνω και τώρα κάνω καλά τους ανθρώπους και θέλω να πεθάνω κάνοντας καλά όσο γίνεται περισσότερους ανθρώπους. Ένα έργο ζωής. Υπαρξιακές ερωτήσεις. Λοιπόν, εδώ θα πάω λίγο πιο αργά για να τις σημειώσετε. Αυτές είναι ερωτήσεις που πραγματικά τις αναρωτιέμαι και εγώ, τις κάναμε και στην ψυχοθεραπεία, τις κάνουμε και στην υπαρξιακή ψυχοθεραπεία. Όσοι δεν τις σημειώνετε, θυμηθείτε τες μόνο και πάρτε τες και όταν είστε μόνοι σας, στο σπίτι, έξω που θέλετε, ειλικρινά σκεφτείτε τα. Γιατί μπορεί να σας αλλάξουν τον τρόπο που σκέφτεστε. Και όταν γίνουν άλλες συνδέσεις στον εγκέφαλό σας, θα γίνουν και άλλα συναισθήματα που θα δημιουργηθούν, που θα μετουσιωθούν σε άλλες πράξεις. Πάμε στην πρώτη. Λίγο ησυχία σας παρακαλώ. Πάμε στην πρώτη. Αν ήσασταν ελεύθεροι να κάνετε ό,τι θέλατε και τα λεφτά δεν ήταν πρόβλημα, τι θα θέλατε να κάνετε σε καθημερινή βάση? Εγώ απαντάω σίγουρα με τον Άγγελο, σπορ και μια μπανάνα. Άγγελο, σπορ και μια μπανάνα. Και πιο σημαντικά πράγματα μετά. Εντάξει. Μια δεύτερη ερώτηση. Κάντε τις συντομογραφίες. Αν ο Θεός σας έδινε 3 ευχές, μόνο 3 ευχές, ποιες θα ήταν αυτές οι 3 κορυφαίες ευχές σας? Μια άλλη ερώτηση. Αν μπορούσατε να αποφασίσετε το μέλλον σας, ποια θα ήταν η ιδανική σας κατάσταση σε 3 με 5 χρόνια? Ας το αφήσουμε σε 20. Πάμε για 3 με 5. Άστο το 20. Υπάρχουν λόγοι που δεν σας λέω το 20. Πάμε σε άλλη. Διαλέξτε μία λέξη που να εξηγεί με τον καλύτερο τρόπο το νόημα που θα θέλετε να έχει η ζωή σας. Η δικιά μου λέξη είναι το τελευταίο slide της σημερινής παρουσίασης. Θα σας την πω. Μία λέξη. Αυτά είναι miracle questions λέγονται αυτά, που τα είχε δημιουργήσει ο Wong το 1998. Αν ένας δολοφόνος ερχότανε και σας έλεγε θα σας αφήσω να ζήσετε, αλλά να μου δώσεις τον καλύτερο λόγο που μπορείς να μου δώσεις για να ζήσεις, για να σε αφήσω να ζήσεις. Γιατί να σε αφήσω να ζήσεις? Δώσε μου ένα λόγο να με πείσεις ότι αξίζει να ζήσεις. Ποιο λόγο θα του δίνατε? Γιατί μ' αρέσει. Αυτό που μπορείτε να κάνετε, που οι μισοί δεν θα το κάνετε και παραπάνω, αλλά τουλάχιστον σκεφτείτε το, είναι αν εσείς γράφατε το δικό σας επικείδιο, που σηκώνονται και λένε ο Θάνος ήταν καλός ομιλητής, ωραίο παιδί και πάντα ήταν δίπλα, και έτσι θα ήθελα εγώ να λένε για μένα. Και πάντα ήταν δίπλα και έλεγε κάτι έξυπνα και μάζευε κόσμο στις ομιλίες και τα λοιπά. Και ήταν δίπλα μου και έδινε ωραία βιβλία και αυτό και άλλα πράγματα. Πώς θα θέλατε να μιλήσουμε για εσάς? Γιατί όλοι θα πεθάνουμε, πάρτε το απόφαση, σας δίνω 3 δευτερόλεπτα να κλάψετε, τέλος. Λοιπόν, πώς θα θέλατε να μιλήσουμε? Ότι όταν ήσασταν 10 ήσασταν έτσι τρέλος, όταν ήσασταν 20 κάνατε αυτό μαζί και τα λοιπά, όταν ήσασταν 30 κάνατε εκείνο, όταν ήσασταν 40 κάνατε εκείνο. Πιθανότατα θα πεθάνετε 79 με 80 χρονών, γιατί αυτά είναι τα στατιστικά. Και εγώ στην καλύτερη σου. Και τέλος, για ποιον λόγο ή άνθρωπο ή ό,τι θέλετε εσείς θα μπορούσατε να πεθάνετε σήμερα, να θυσιαστείτε σήμερα? Για ποιο λόγο? Αυτό θα σας δείξει και τις αξίες, την ιεράρχηση των αξιών σας. Οπότε μόνο μέσα από αυτές τις ερωτήσεις, αν μου λέγατε τι θέλεις να κάνεις σήμερα, δεν έχει slides. Εγώ τα έκανα για να είμαι και με τα slides τα υπόλοιπα για να είμαι και λίγο σωστός και σαν καθηγητής. Και έχω και μαθητές εδώ να τους πω ότι είπα την ιστορία και αυτό και τους υπαρξιστές. Εδώ είναι το zoom. Αυτό και 3 παραδείγματα που θα σας δείξω μετά. Αυτό είναι το zoom. Λοιπόν, παραδείγματα ζωής. Νομίζετε ότι είναι αργά για να ξεκινήσετε γυμναστική? Αυτή